και το έκανε. Το τι κοστούμια του αγόρας, το τι πουκάμισα, κάλτσες, γραβάτες, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Και δεν της έφταναν όλα αυτά. Τώρα ήρθε να του πάρει και σόβρακα. Έλα μου, πάρ' τους τα σόβρακα. Πάρ' τους τα μου. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Ωραία τα μαγαζάκια σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Σταθερά. Πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω? Θα θέλαμε κάνα 2 αλαξίες βρακιά. Μάλιστα. Μόλις μας ήρθε και καινούρια παραλαβή. Αυτό εδώ. Πώς σας φαίνεται? Αντρικό δεν έχετε? Είναι για μένα, για το παιδί. Μα αυτό που σας δείχνω, αντρικό είναι. Τα φοράνε μόνο αυτά οι άντρες. Μάλιστα. Ουι. Για κάτσε. Αυτά στο χωριό μου τα λένε κιλότες. Και καταρχήν, πού είναι η τρύπα? Ορίστε. Η τρύπα μου. Το τσουτσούνι, από πού θα το βγάλει? Αν θελήσει να κάνει την ανάγκη του, δεν χρειάζεται τρύπα, θα το κατεβάσει όλο. Καθιστή μου κατουράνε. Ουι, καθιστή κατουράνε, καθιστή κατουράνε. Τι πήρες, μάνα? Όχι, τίποτα σπίρτι με. Κάτι εδώ μου δείχνει η κοπέλα. Για να δω λίγο, ρε, μάνα. Άστο το σου λέω, Μπυρίμ, αφού είναι για μένα. Έλα, μάνα, εμένα ντρέπεσαι τώρα. Όχι, δεν σε τρέπομαι τώρα, σε τρέπομαι. Άστο. Φέρ' το δω, ρε, μάνα, να το δω. Για να παίρνεις εσύ κάτι, θα είναι πολύ σεξι. Ναι, σεξι και ποιος με αντέξει, μην είναι πλημμένες, παιδάκι. Δεν πλήξεις. Αν δεν θέλει να σας το δείξει, αφήστε τη, μην επιμένετε. Άμα είναι αρβανίτης, δεν είναι αρβανίτικο κεφάλι. Κύριε Αρβανίτη, μην τσακώνεστε εδώ μέσα. Φέρ' το, μάνα. Τι κάνετε τώρα? Ξεσηκώνουμε την αρβανίτια. Θα φέρετε κι άλλους? Όχι, όχι, εμείς φτάνουμε και περισσεύουμε. Κύριε Αρβανίτη, αν είναι να μου κλείσετε το μαγαζί για ένα βρακί, σας το κάνω δώρο. Σοβαρά. Ευχαριστούμε πολύ. Πάρα πολύ καλά κάνετε. Πάρτε το αρκεί να φύγετε. Ναι, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είδες όμως, είδες τι γιο έκανα, Αρβανίτσι, μπιτ για μπιτ. Έτσι, επιμένει και διεκδικεί. Αν δεν μας το χαρίζατε, μέχρι αύριο εδώ θα μας είχατε. Ευχαριστούμε. Πάμε, μου. Πάμε, παιδί μου. Ευχαριστούμε.